Ο Φωτεινός, ένα έργο γραμμένο για την ανθρωπότητα. Όταν το εμείς υπερισχύει του εγώ, όταν οι άνθρωποι γίνονται ένα στο όνομα μιας ιδέας, όταν θυσιάζονται για την υπεράσπισή της, όταν η πένα γράφει ιστορία, μία μπορεί να είναι η αιτία. Ο αγώνας για το υπέρτατο αγαθό, την ελευθερία. Και θα γεννούνε τα βλαστάρια του κλαριά και τα κλαριά θα βγάλουν φύλλα και θα έρθουνε τα πουλιά να κελαϊδίσουν. Της λευτεριάς θα πούνε το τραγούδι και θα χορεύει ο λαός. Βαράτο ρε πιο δυνατά! Μην χάσετε μία παράσταση βασισμένη στο αριστούργημα του Αριστοτέλη Βαλαωρίτη, ο Φωτεινός. Σας περιμένουμε όλους στο Music Hall στην Danforth, 6 και 7 Απριλίου.